οι εργατικές κατοικίες ξεκινήσαν και χτίστηκαν στη Χούντα, επί Χούντας, έτσι, όχι μόνο στον Ταύρο, σε όλη την Αττική. Και είναι κατοικίες οι οποίες μπήκαν οι πρόσφυγες μέσα και μεγαλώσανε τα παιδιά τους. Μικρασιάτες, πόντι, ναι. γενικά ταλαιπωρημένος κόσμος. Πολύ διωγμό, πολύ κομμουνιστής υπήρχε τότε εδώ πέρα. Τι άλλο. Έχει ιστορία με το ΕΑΜ μεγάλη ο Ταύρος, να ξέρεις, Ταύρος, Καλυθέα και Μοσχάτο. Ήταν ένα πολύ ολοκληρωμένο κύκλωμα το ΕΑΜ εδώ που δρούσε, φαντάσου. Εγώ είχα πρόγονο που ήταν εδώ, συγκεκριμένα σε αυτά τα μέρη, ήταν εκτελεστής, ξέρω εγώ. Δοσύλλογο, τάγματα ασφαλιτών, του φέκαγε. Δεν είχε, φαντάσου. Μα γενικά είναι, οι κατοικίες εργατικές είναι κατοικίες προσφύγων όλες. Δηλαδή η Αθήνα τι ήταν κάποτε, η Αθήνα ήταν το κέντρο, ήταν μέχρι τη Βικτόρια, από Βικτόρια μέχρι Λεωφόρο Αλεξάνδρας και λίγο μέχρι Θησίο, Ψηρή κτλ. Αυτή ήταν η Αθήνα. Όλα τα υπόλοιπα ήταν προσφυγοκατοικίες και προσφυγοπεριοχές όλες. Έτσι, από κόσμο που έζησε και πέρασε μεγάλες κακουχίες και δράματα και διωγμούς και χιλιά δυο. Και συνέχισε να περνάει με τον Εφωμότιο εδώ, έτσι. Γιατί δεν τους θέλανε. Εκεί που ήταν τους λέγανε Έλληνες, εδώ που ήρθανε τους λέγανε ξένους. Δηλαδή, και γι' αυτό και τόσο πολύ δεμένοι ο ένας με τον άλλον μεταξύ τους δύο, ότι έτσι βρίσκανε και κάτι. Ο ρατσισμός δεν υπήρχε μόνο στα χρώματα μεταξύ λευκών και μαύρων, έτσι, υπήρχε ακόμα και σε αυτές τις τάξεις και τις κατηγορίες ανθρώπων, έτσι.